θες, μα θες να μάθεις, αν θες να μάθεις πως πονούν. Αν θες να μάθεις πως πονούν, έλα εμένα ρωτά, έλα εμένα ρωτά, έλα εμένα ρωτά. Γιατί σε έχασα, γιατί σε έχασα. Πολύ καλησπέρα σας. Ναι, κάτι ξέχασες πες. Ποιος το γράψε από κάτω? Ας το γράφω εγώ. Γιατί σε έχασα. Πολύ καλύτερα τώρα, πολύ καλύτερα. Καλησπέρα λοιπόν σε όλα τα παιδάκια. Καλησπέρα Μήτρε Κόκκις που είσαι γάμος. Καλησπέρα Βασιλική Γοργόνα. Πώς Μαρία, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε. Είναι που δεν κρατιέμαι. Είναι που δεν κρατιέμαι να φύγω. Είναι που δεν κρατιέμαι να φύγω. Να σε γνωρίσω πρώτα. Και τώρα μάλλον περνά. Τελευταία λεπτάκια που θα περάσουμε παρεούλα, θα παίξουμε σήμερα τον τελικό μας για να αναδείξουμε τον νικητή ή την νικήτρια της εβδομάδας και μετά θα σας κάνω μια σφιχτή αγκαλίτσα και να πάρω το πουλο μου. Καλησπέρα Τζέφακο μας. Καλησπέρα ναυσικά μου, Royalty Μαράκι, ευχαριστώ πάρα πολύ για τις καρδούλες σας. Τι κάνετε? Καλησπέρα σε όλους, καλησπέρα Καλή Τζέφ. εβδομάδα, καλή εβδομάδα. Καπανόγαροι in the house. Αρχίζουν σιγά σιγά και μαζεύω τα παιδάκια. Μάλιστα και έχουμε φτάσει ήδη 120 άτομα και έχουμε μόνο 700 likes. Μήπως να βάλω σιγά σιγά 3 λεπτάκια χρόνο και να ξεκινήσουμε. Γιωργάρα μου, καλησπέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τις καρδούλες. Πάμε λοιπόν 3 λεπτάκια και στη συνέχεια ανεβάζω την οκτάδα μας, η οποία έγινε 7 τελικά, καθότι από την ενημέρωση καλύσει δεν θα μπορέσει να διαγωνιστεί. Πάμε λοιπόν 3 λεπτάκια επίθεση με ταπ-ταπ, φύγαμε. 3, 2, 1. Παπανά μου, καλησπέρα κορίνα μου. Καλησπέρα Τζεφάρα μου. Καλησπέρα και καλή εβδομάδα με υγεία σε όλους. Μέτζι, καλή εβδομάδα γορίνα μου. Δέσποινα, Μήτρε, Καπανόγαρη, ευχαριστώ πάρα πολύ για τις καρδούλες σας. Πάμε επιθετικά με τα tap-tap να μαζευτούν και τα παιδάκια που συμμετέχουν σήμερα στον τελικό. Στέλλα μου, καλησπέρα κοριτσάρα μου. Πάμε να μαζευόμαστε, Μήτρε μου. Τέτοια γορίνα μου. Καλησπέρα Τζεφ, καλή εβδομάδα. Κάτια, κοριτσάρα μου, καλώς ήρθες. Πατιό μου, καλησπέρα γορίνα μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ παιδάκια. Νάτι και η Ποπάρα με τη φωτογραφία της πλέον για να τις ξεχωρίζουμε. Έτσι μπράβο. Βασούλα μου, Κάτια, ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλησπέρα, καλή εβδομάδα παιδάκια. Καλησπέρα σε όλους και όλες. Νάτι και η Χάρλι, καλησπέρα. Κάτια, Καπανόγαρη, Στέλλα μου, ευχαριστώ πάρα πολύ για τα βραχιολάκια σας. Thank you. Φτάνει, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πατιό μου, χθες έστειλε 20 κάτι εγγραφές ο The Game is Over, ο Γιώργος Κακριδής, και φύγανε δεξιά και αριστερά, οπότε μάλλον κάποια προσγειώθηκε και σε σένα. 1 λεπτάκι και 20 δευτερόλεπτα ακόμα, 4,2 καπαλάκς. Πάμε λίγο πιο δυνατά. Καλησπέρα Μάρα. Τζόι μου, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ντόντο, που είσαι ρε κοριτσάρα. Καλησπέρα σε όλους.
πρόλαβες, τα φούσκωσες στα μπρατσάκια. Τα έχω έτοιμα, σου λέω, τα έχω έτοιμα. Τελειώνουμε το τελικό, φοράω μπρατσάκια και βουτάω. Ένα λεπτάκι ακόμα, πάμε λίγο επιθετικά με τα ταπ-ταπ. Τι χαλάρα δαχτυλάκια σήμερα, τι χαλάρα δαχτυλάκια. Γιωργάρα μου, είναι το grand finale σήμερα της εβδομάδας. Διαγωνίζονται μόνο η οχτάδα που τερμάτισε στον τελικό στις πρώτες θέσεις την εβδομάδα που μας πέρασε. Παίζουμε με τον τελικό μας και φεύγω για διακοπές. 30 δευτερόλεπτα ακόμα. Γιώργενα, thank you. Καμπανόγαρη, Σαράντη, ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάμε ταπτά, πάμε λίγο, έμεινα ακόμα. Πάμε. Γιωργάρα μου, φεύγω διακοπές για κανένα 2 εβδομάδες. Σας φιλώ, σας αποχαιρετώ, πάω να βιάσω την κεφάλα μου που έχει γεμίσει. Μην ξεχάσεις να κλείσεις τα αιτήματα όταν ανέβει 8 άντα. Δεν ξέρω πώς κλείνουνε, άστα αιτήματα να υπάρχουνε. Team Ανδρέας Μιλίτο, ευχαριστώ πάρα πολύ για τις καρδούλες σας. Λοιπόν, η ώρα πάει 3, οπότε πάμε σιγά σιγά. Θέλω τα παιδιά τα οποία διαγωνίζονται να μου στείλουν έτοιμα. Και έχουμε και λέμε, είναι ο Γεώργιος, ο Σαράντης, η Ζωή, η Μέρη, η Πόπη, η Στέλλα, η Καλύση που μου δεν θα έρθει και η Σακύρα. Πάμε λίγο αιτήματα να ανεβαίνουν σιγά σιγά τα παιδιά. Πάρα μου, κοριτσάρα, ευχαριστώ πάρα πολύ. Γιωργάρα μου, όχι απλά δεν θα ανοίγω. Με το που τελειώσει ο τελικός για τις 2 εβδομάδες που θα λείπω, κατευθείαν σβήνω και την εφαρμογή του TikTok. Θέλω για 2 εβδομάδες να μην έχω καμία απολύτως Πάμε επαφή. τα Καλημέρα σε εσένα, Τζεφ, και σε όλους εδώ μέσα και σε όλο αυτό που έχεις δημιουργήσει. Κινούμενα, καλησπέρα, ευχαριστώ πάρα πολύ. Νατασάρα μου, thank you. Γιωργάρα, κανόνισε. Χαλκιδική θα είμαι κι εγώ, στείλε μήνυμα. Πάμε, καλή επιτυχία σε όλους. Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα Γιωργάρα μου, καλή επιτυχία. Καλησπέρα Σαράντη, καλή επιτυχία. Στέλλα μου, σε 2 εβδομάδες περίπου. Καλησπέρα. Καλησπέρα από Πάρα, καλώς ήρθες, καλή επιτυχία. Κάτσε να φέρω και έτερη καμπανόγαρη τσοπνάτη τέλεια. Ναι, γεια σας. Καλησπέρα σας, τι κάνετε? Ναι, καλησπέρα. Ναι, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε, καλή επιτυχία. Καλώς σας ήβρα, καμπανόγαρη. Σ' αγαπώ. Λοιπόν, οπότε έχουμε εδώ Γιώργος, Σαράτης. Καλή επιτυχία σε όλους. Καλησπέρα Μέρη μου, καλή επιτυχία. Μέρη, Πόπη, Στέλλα. Λοιπόν, παιδιά, μας λείπει η... Καλησπέρα. Περιμένουμε την Σακύρα και την Ζωή. Άμα έχετε ένα από τα 2 παιδιά στους φίλους σας, κάντε λίγο κοινοποιήσεις για να έρθουνε. Θα περιμένουμε 5 λεπτάκια. Επαναλαμβάνω, την Ζωή και την Σακύρα. Στείλτε λίγο μηνύματα στα παιδάκια να έρθουνε για να ξεκινήσουμε. Ό,τι μου λείπε το βρήκα στη μικρή πιτσιρικά. Σ' αγαπώ. Σαϊνόμπι, που είσαι αγορίνα μου.
πες σε συναντήσω. Ευχαριστώ μιλητό. Όρπα σου χείλη, τρυφερά να το φιλήσω. Να τη ζωή τέλεια. Σατανά μου σήμερα δυστυχώς όχι, γιατί παίζουμε με την οκτάδα που τερματίσανε πρώτη την προηγούμενη εβδομάδα. Οπότε ανεβαίνει και η ζωή. Παιδιά, οι υπόλοιποι μη μου στέλνετε αιτήματα, καθότι δεν θα παίξουμε μετά τροχό. Θα παίξουμε μόνο με τον τελικό και θα κλείσουμε. Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Καλά σας βρήκαμε. Τέλεια, οπότε μας έμεινε μόνο η Σακύρα, παιδιά. Όσοι έχετε φίλοι την Σακύρα, κάντε της λίγο μία κοινοποίηση. Η Καλύση μου είπε ότι δεν θα μπορέσει να συμμετάσχει και επειδή μου το είπε τελευταία στιγμή ήταν πολύ αργά. Ευχαριστώ ρε παιδάκια. Καλησπέρα σε όλους. Σακύρα, πού είσαι? Εδώ είναι. Καλησπέρα. Τέλεια, οπότε έχουμε εδώ όλη την οκτάδα. Το βαρ γράφει κανονικά, εξαιρετικά. Λοιπόν, δεν έχουμε οκτάδα, επαναλαμβάνω, καθότι η τελευταία στιγμή με ενημέρωσε η Καλύση ότι εκεί που βρίσκεται δεν έχει καλό σήμα, οπότε δεν θα μπορέσει να διαγωνιστεί. Οπότε, έχουμε και λέμε, έχουμε κοντά μας τα παιδιά και τα διαβάζω με την σειρά που τερμάτισαν. Στην πρώτη θέση αυτή τη βδομάδα τερμάτισε ο Γιώργος με 65,7. Στη δεύτερη ο Σαράντης με 51,6. Στην τρίτη θέση ήταν η Ζωή με 33,4. Είναι Σακύρα, δεν την έχω φίλη. Ακολουθεί είναι το καινούργιο της προφίλ, να τις κάνετε follow. Ακολουθεί η Μέρη στην τέταρτη με 23,2, στην πέμπτη η Πόπη με 18,3, η Στέλλα ήταν στην έκτη με 15,9 και στην 8η η Σακύρα με 8,2. Οπότε είμαστε έτοιμοι. Λίγο πριν ξεκινήσουμε να σας πω τους κανόνες για να μην έχουμε στεναχώριες. Εννοείται ότι όπως πολύ καλά ξέρετε στον τελικό δεν υπάρχει τροχός, οπότε δεν υπάρχει παράγοντας τύχη, μετράνε μόνο τα σκορ. Ξεκινάμε λοιπόν με 3 λεπτά στον πρώτο γύρο και σε κάθε γύρο ο παίκτης ή η παίκτρια με τους λιγότερους πόντους αποχωρεί μέχρι να βγάλουμε τον νικητή ή την νικήτρια. Πάρα πολύ βασικό και θέλω την προσοχή σας σε αυτό. Πατάμε πρώτα πάνω στο εικονίδιο του παίκτη ή της παίκτριας που θέλουμε να στηρίξουμε. Καλησπέρα. Και μετά στέλνουμε το δώρο. Τα δώρα, επειδή στο live κάνουν 4 με 5 δευτερόλεπτα μέχρι να εμφανιστούν σε εμάς, χτυπάμε αυστηρά μέχρι τα 5 δευτερόλεπτα. Οτιδήποτε δώρο φανεί εκτός χρόνου από το χ και μετά, δηλαδή στο VAR, δεν θα μπορέσει να μετρήσει, οπότε δεν θα μπορέσετε να βοηθήσετε τον παίκτη ή την παίκτρια που θέλετε να στηρίξετε. Οπότε χτυπάμε στα 5 δευτερόλεπτα, το δώρο εμφανίζεται σε εμάς στο 1 δευτερόλεπτο και έτσι η αντίπαλη σε εισαγωγικά ομάδα δεν έχει χρόνο να αντιδράσει. Αυτά λοιπόν από μένα και ξεκινάμε. Έχουμε λοιπόν στα παράθυρα τον Γιώργο, τον Σαράντη, την Πόπη, την Στέλλα, την Μέρη, την Ζωή και την Σακύρα. Πάμε να δούμε λίγο τα παράθυρά μας και να ξεκινήσουμε με τον πρώτο μας γύρο. Δεν πιστεύω να το ξέχασες. Με προσβάλλετε. Να μου πετάσεις και βασίες μαργαρίνης. Έλα να ανάψουμε την πάτηση. Και η εφτάδα μας λοιπόν είναι έτοιμη και είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Βέβαια είμαστε σχεδόν έτοιμοι και γιατί λέω σχεδόν έτοιμοι? Γιατί πρέπει να σας υπενθυμίσω κάτι πάρα πολύ βασικό. Τι να σας υπενθυμίσω? Πρώτη φορά θα σας το πω γιατί και εγώ σήμερα το έμαθα βασικά χθες. Να σας ενημερώσω λοιπόν ότι στις 3 Αυγούστου στις 9 η ώρα το βράδυ η φίλη μας η Φίφη έχει Big Match. Είναι στις 3 Αυγούστου στις 9 η ώρα. Το match είναι χωρίς γάντια, χωρίς boosts που λέμε και εμείς στο χωριό μου.
Οπότε όσοι αγαπούν και θέλουν να πάνε να στηρίξουν τη φίλη μας την Φίφη 3 Αυγούστου στις 9 η ώρα Καλησπέρα σας το και καλή βράδυ. εβδομάδα σε όλους. Είμαστε έτοιμοι λοιπόν να ξεκινήσουμε. 3 λεπτάκια στον πρώτο γύρο. Πατάμε πρώτα πάνω στο εικονίδιο και μετά στέλνουμε το δώρο. Καλή επιτυχία στα 7 παιδιά. 3 λεπτά στο ρολόι και πάμε για εξάδα. 3, 2, 1, go! Ό,τι σου λέω πάψε να παρεξηγείς. Εγώ που κάνω κάθε μέρα το χαμάλι, να σε στην τρίχα έξω να κυκλοφορείς. Μου λες πως είμαι ραγάιρευτο ρε μάλι, μου λες πως είμαι τα δίνεις καταγωγής. Τότε φορτώνω μου ανάβουν τα λαμπάκια, κάνω τον έλεγχο και γίνομαι θηρίο. Φοβάμαι θα σε στείλω εγώ στα δημαράκια, ο δικαστής αντίδρα στο ψυχιατρίο. Το πρώτο μας λεπτάκι λοιπόν έχει ήδη κυλήσει, οπότε πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στα παράθυρά μας με την σειρά με την οποία βλέπουμε τα παιδιά και όχι με κατάταξη. Έχουμε λοιπόν μέχρι στιγμής με 8K το Γιώργο, 3,2 για τον Σαράντη, 3,1 για την Πόπη, 16,6 τώρα για την Στέλλα, 1,2 για την Μέρη, 950 για την Ζωή και 1,1 για την Σακύρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το πιστολάκι. Προσοχή, πατάμε πρώτα πάνω στο εικονίδιο του παίχτη της παίχτριας και μετά στέλνουμε το δώρο. Σταματά να γκρινιάζεις, να χαρείς, να μου πετάσεις σκευασίες μαργαρίνης. Έλα Καλησπέρα Τζεφ, καλησπέρα σε όλους. κι ό,τι σου λέω πάψε να παρεξηγείς. Σταματά να γκρινιάζεις, να χαρείς, να μου πετάσεις σκευασίες μαργαρίνης. Ένα λεπτάκι ακόμα λοιπόν για το τέλος του πρώτου γύρου, οπότε πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται με την κατάταξη. Έχουμε λοιπόν μέχρι στιγμής με 22K την Στέλλα στην πρώτη θέση, ακολουθεί στην δεύτερη τώρα ο Γιώργος με 16,2, 6,6 για την Πόπη στην τρίτη, στην τέταρτη είναι τώρα ο Σαράντης με 3,2, 1,2 για την Μέρη, 1,1 Σακύρα και 950 για την Ζωή, 35 δευτερόλεπτα ακόμα. Καλησπέρα. Να πέρασεις Τελευταία όμορφα Τζεφ. δευτερόλεπτα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τι κάνετε ρε? Και έχουμε τέλος χρόνου και τέλος πρώτου γύρου. Έχουμε αυτή τη στιγμή στην 7η θέση την Σακύρα με 2,6. Σακύρα μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την συμμετοχή σου. Μην ξεχάσετε όλοι να κάνετε follow την Σακύρα. Είναι το καινούριο της προφίλ. Της ρίξανε το προηγούμενο το μεγάλο που είχε. Οπότε πάμε όλοι να στηρίξουμε Σακύρα. Τα φιλιά μου φιλενάδα, να είσαι καλά. Αποχαιρετούμε λοιπόν τη Σακύρα, η οποία τερματίζει τώρα στην 7η θέση και έχουμε φτάσει στην 7η μας. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται με τα σκορ. Έχουμε στην πρώτη θέση σταθερά με 22K την Στέλλα, με 20K στην δεύτερη είναι τώρα ο Γιώργος, στην τρίτη ακολουθεί η Πόπη με 6,9, 5,2 για την Μέρη, 3,9 για τη Ζωή και 3,2 για τον Σαράντη. Ένα λεπτό από εδώ και πέρα για κάθε επόμενο γύρο. Μην ξεχνάτε, πατάμε πρώτα πάνω στο εικονίδιο του παίχτη της παίχτριας και μετά στέλνουμε το δώρο. Εάν έχετε σκοπό να κάνετε snipe, καλό να κάνετε ένα refresh στο live για να μην έχετε μείνει πίσω. Καλή επιτυχία και στα 6 παιδιά, φύγαμε για πεντάδα. 3, 2, 1, go! Πες πως δεν έχεις ποτέ
ήταν πάντα μικρό, μακάρι να μπορούσα να τη σταθώ. Στη μοίρα ζητάει να είμαι μόναχος, μα άργησα και τώρα πρέπει να πιαστώ. Για το κλαις, σ' ό,τι είχαμε ζήσει με τρίχες, σ' όλες τις ωραίες μας τύχες. Αν follow με μη χέσω. Κουκλές του like σας εύχονται καλή επιτυχία. 20 δευτερόλεπτα ακόμα για το τέλος. 22,3 σταθερά στην πρώτη Στέλλα, 20,4 Γιώργος, 8K για την Πόπη, 5,6 για την Μέρη, 4K για την Ζωή, η οποία τώρα απογειώνεται στα 11K. Και έχουμε τέλος χρόνου, τέλος και αυτού του γύρου. Στην έκτη θέση τώρα με 3,3 τερματίζει ο Σαράντης. Σαράντη, ευχαριστώ πάρα πολύ για την συμμετοχή σου. Αποχαιρετούμε λοιπόν, thank you και τον Σαράντη, ο οποίος είναι τώρα στην έκτη θέση και έχουμε μείνει με την πεντάδα μας. Πάμε να δούμε πώς έχουν διαμορφωθεί τα σκορ. 23,2 Στέλλα σταθερά πρώτη. Πάρα πολύ κοντά ακολουθεί ο Γιώργος με 22,3. 11,1 τώρα για την Ζωή στην τρίτη. Τέταρτη θέση Πόπη με 8K και με 6,6. Η Μέρη είναι τώρα στην πέμπτη θέση. Ένα λεπτάκι και πάλι επαναλαμβάνω και ας γίνομαι κουραστικός. Όπα, έπεσε η Ζωή, περιμένουμε λίγο να επιστρέψει η Ζωή για να ξεκινήσουμε. Πες πως δεν έχεις ποτέ. Πες πως δεν έχεις ποτέ. Καλή επιτυχία σε όλους σας. Ενός, ύστερα κορίνα. Τέλεια, έχει επιστρέψει λοιπόν και η Ζωή και είμαστε έτοιμοι να συνεχίσουμε. Πάμε για τετράδα πρώιμη τελικού και υπενθυμίζω, πατάμε πρώτα πάνω στο εικονίδιο του παίχτη ή της παίχτριας και μετά στέλνουμε το δώρο αυστηρά μέχρι τα 5 δευτερόλεπτα και όχι πιο μετά. Καλή επιτυχία στα παιδιά, 1 λεπτό και πάμε για τετράδα. 3, 2, 1, go! Λίγο ακόμα και το νιώθω πως θα τρελαθώ. Στην απουσία της αγάπης πως να αντισταθώ. Είναι κοντά μου μια ζωή, όλα για μένα είσαι εσύ. Είναι πως θες να σου το πω, εγώ εσένα μόνο αγαπώ. Είναι Όσοι δεν κάνουν τα πλάτ δεν έχει παγωτό χάρτα. όλα για μένα είσαι εσύ. Είναι πως θες να σου το πω, εγώ εσένα 15 δευτερόλεπτα ακόμα για το τέλος. 23,6 Στέλλα, 22,5 για τον Γιώργο, 12,1 τώρα για την Ζωή στην τρίτη, 8,2 Πόπη στην τέταρτη, 6,6 τώρα για την Μέρη και έχουμε τέλος χρόνου, τέλος και αυτού του γύρου με πολύ δυνατό χτύπημα στην Ζωή, το οποίο την απογειώνει με 18,1 πλέον στην τρίτη θέση, οπότε στην πέμπτη θέση τώρα τερματίζει η φίλη μας η Μέρη με 6,6. Μέρη μου γλυκιά, σε ευχαριστώ πάρα πολύ, τα φιλιά μου, καλή συνέχεια. Αποχαιρετούμε λοιπόν και την Μέρη και έχουμε φτάσει. Φιλενάδα, να σε καλά. Περίμενα να ανοίξει το μικρόφωνο αλλά δεν το άνοιγε και μόλις τα άνοιξε την κατέβασα. Το συνηθίζω αυτό, Μέρη μου, ζητώ συγγνώμη. Και κάπως έτσι λοιπόν έχουμε φτάσει τώρα στην τετράδα του προημιτελικού. Έχουμε στην πρώτη θέση πλέον τον Γιώργο με 24K, μόλις 300 πόντους πίσω. Είναι τώρα η Στέλλα με 23,7, 18,1 ακολουθεί στην τρίτη Ζωή και 8,2 η Πόπ είναι τώρα στην τέταρτη θέση. Φεύγουμε για τριάδα και επαναλαμβάνω, πατάμε πρώτα πάνω στο εικονίδιο του παίχτη ή της παίχτριας και
μετά στέλνουμε το δώρο. Μεγάλη προσοχή παρακαλώ πάρα πολύ. Χτυπάμε μέχρι τα 5 δευτερόλεπτα και όχι πιο μετά. Καλή επιτυχία στα 4 παιδιά. 1 λεπτάκι. Πάμε για 30. 3, 2, 1, go! Καλή επιτυχία. Μείνε κοντά μου μια ζωή. Όλα για μένα είσαι εσύ. Θα μας λείψει, δεν θα πω. Πως θες να σου το πω. Εγώ σένα μόνο αγαπώ. Μείνε κοντά μου μια ζωή. Όλα για μένα είσαι εσύ. 15 δευτερόλεπτα ακόμα για το τέλος. Έχουμε ισοπαλία τώρα. 24,1 πολύ κοντά. Και η Στέλλα τώρα, 24 τώρα είναι η ισοπαλία με 24,1. Ο Χριστός. Και στα τελευταία δευτερόλεπτα είχαμε ένα πολύ δυνατό χτύπημα στη ζωή, η οποία ανεβαίνει τώρα στην πρώτη θέση με 48,4, αφήνοντας πλέον στην δεύτερη τη Στέλλα με 29,1. Ακολουθεί στην τρίτη ο Γιώργος με 25,1, ενώ στην τέταρτη θέση τώρα έχουμε την φίλη μας την Πόπη με 8,2. Πόπη μου, τα φιλιά μου, κοριτσάρα μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Αποχαιρετούμε λοιπόν τώρα και την φίλη μας την Πόπη και έχουμε φτάσει στην τριάδα του ημιτελικού. 48,4 ζωή, 29,1 Στέλλα, 25,1 για τον Γιώργο. Μεγάλη προσοχή καθότι φτάνουμε για τελικό. Πατάμε πρώτα πάνω στο εικονίδιο του παίχτη ή της παίχτριας και μετά στέλνουμε το δώρο αυστηρά μέχρι τα 5 δευτερόλεπτα και όχι πιο μετά. Καλή επιτυχία στα παιδιά, πάμε για ζευγάρι τελικού. 3, 2, 1, go! Δώσε μου για λίγο τη μοναξιά σου. Εγώ θα είμαι εδώ για σφίγγω. Θα με κοντάς. Ήταν λάθος μου να το πιστέψω. Πώς μπορώ να σε ερμηνεύσω. Κι όταν με αγνοείς αφού τα δεχόμενα σε καλά. Σάβα, καλησπέρα φιλαράκο μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τα δώρα σου. Τελευταία δευτερόλεπτα για τον ημιτελικό μας. 48,4 ζωή σταθερά στην πρώτη, 29,2 Στέλλα στην δεύτερη, 25,3 τώρα για τον Γιώργο. Και έχουμε τέλος χρόνου, τέλος και αυτού του γύρου με ένα χτύπημα μόνο στην ζωή, το οποίο την ανεβάζει τώρα με 53,4 σταθερά στην πρώτη θέση και μαζί με την φίλη μας την Στέλλα, η οποία με 29,2 τερμάτισε στην δεύτερη θέση. Είναι τα κορίτσια που θα φύγουν στον τελικό. Στην τρίτη θέση λοιπόν τερματίζει τώρα ο φίλος μας ο Γιώργος, ενώ θέλω για ένα λεπτάκι να δώσω λίγο βήμα στον Μήτρε. Ξέρω τι θέλει, οπότε πρέπει να το δώσω. Ευχαριστώ πολύ όλους. Ευχαριστώ πολύ όλους. Με ακούτε? Καμπάνα. Ακούγομαι. Ωραία. Για μένα respect είναι αυτό που γίνεται... Είναι ο Τάσος που ρίχνει στη ζωή, που αγαπάμε τη ζωή. Είναι τα παιδιά που στηρίζουν την αξιολάτρευτη Καμπανόγιαρη και όλο το team τους. Είμαστε κι εμείς που στηρίζουμε το... Έχει σημασία ποιος θα βγει πρώτος, ποιος δεύτερο. Το ήξερα. Ναι. Μήτρε, δεν σ' ακούμε όμως.
Μήτρε, δεν σε ακούμε. Παπάκι, ο καλύτερος λόγος. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Έτσι έπρεπε. Λοιπόν, ο Μήτρε αυτό που ήθελε να κάνει ήταν να δώσει το respect του στο Γιώργο, αλλά προφανώς δεν ήθελε να ανακατευτεί στο παιχνίδι. Το έριξε και δεν έχει σήμα. Από σεβασμό και μόνο απέναντι στα παιδιά προφανώς τα οποία στηρίζουν και την Στέλλα, τα παιδιά που στηρίζουν και την ζωή, οπότε δεν ήθελε να χτυπήσει απέναντί τους από σεβασμό και μόνο. Παρόλα αυτά ήθελε να δώσει το respect του στο Γιώργο. Αυτός είναι ο Μήτρε. Ευχαριστώ πολύ όλους. Καλή συνέχεια και καλή επιτυχία και στα δύο παιδιά. Γιωργάρα μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Εύχομαι τα καλύτερα. Αποχαιρετούμε λοιπόν. Να είσαι καλά, Γιωργάρα μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Το χρειάζομαι. Αποχαιρετούμε λοιπόν και τον Γιώργο τώρα στην τρίτη θέση. Πραγματικά πολύ αξιοσέβαστο αυτό από μεριάς του Μήτρε. Εγώ προσωπικά δεν εκπλήσωμαι γιατί το γνωρίζω προσωπικά και ξέρω γιατί άνθρωπο πρόκειται. Σιγά σιγά λογικά θα τον μάθουν και οι υπόλοιποι. Και κάπως έτσι λοιπόν έχουμε φτάσει τώρα στον τελικό μας. Έχουμε την Ζωή και την Στέλλα, την Στέλλα και την Ζωή. 53,4 η Ζωή αυτή τη στιγμή στην πρώτη θέση, 29,2 η Στέλλα τώρα στην δεύτερη. Ένα λεπτάκι ακόμα μας χωρίζει από την ανάδειξη της νικήτριας της εβδομάδας, οπότε θέλω την προσοχή σας περισσότερο από ποτέ. Πατάμε πρώτα πάνω στο εικονίδιο της φίλης που θέλουμε να στηρίξουμε και μετά στέλνουμε το δώρο αυστηρά μέχρι τα 5 δευτερόλεπτα και όχι πιο μετά. Καλή επιτυχία και στα δύο κορίτσια. 1 λεπτό και πάμε για νικήτρια. 3, 2, 1, go! Και για μένα τρέχει και Καλησπέρα Τζεφ μου, καλή εβδομάδα. Τώρα μου μιλάει, τώρα με φυλάει, τώρα μου λέει πως τρελά με αγαπάει, τώρα μ' αγκαλιάζει, τα άστρα όλα μου τάζει, τη ζωή μου όλη την αλλάζει. Πεθαίνω, τώρα μου μιλάει, τώρα με φυλάει, τώρα μου λέει πως τρελά με αγαπάει, τώρα μ' αγκαλιάζει, τα άστρα όλα μου τάζει. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Γιαννάρα μου, να σε καλά, γορίνα μου. Τελευταία 20 δευτερόλεπτα, 53,9 Ζωή. Πολύ δυνατό χτύπημα τώρα για την Στέλλα, 44,8. Η διαφορά έχει μειωθεί πάρα πολύ. Τελευταία δευτερόλεπτα, μεγάλη προσοχή σας, Νάιτ. Βασικά καλησπέρα σας, Και εννοείται ότι δεν μιλούσα για να μην χαλάσω τον ήχο του Γιούνι. Στην πρώτη θέση λοιπόν με το τελευταίο χτύπημα τερματίζει τώρα η Ζωή με 98,9, ενώ στην δεύτερη θέση τώρα με 45 κάπα τερματίζει η Στέλλα. Στέλλα μου, σε ακούμε. Γεια σου Τζεφ μου, Ζωή μου, συγχαρητήρια κορίτσια. Ένα παιχνίδι, θα περνάμε καλά. Ευχαριστώ όλα τα παιδιά που με στήριξαν, το cast, την καμπανογάρισσα μου την Πόπιν, τον Μήτρε, την καμπανογάρισσα την άλλη, τον Ελκάκα, τον Δημήτρη, την Φούλιν, την Μαρία, τον Παναγιώτη, τον Νίκο, την Μούντσε, Μάικ κλπ. Ένα μεγάλο respect στον Μήτρε και σε όλα τα παιδιά που... Αυτό που κόβεστε όλοι, τέλειο. Τον τραπεζίτη. Όχι, κόπηκε η φίλη μας η Στέλλα, μάλλον δεν έχει. Καλές διακοπές, Τζέφαρα. Στέλλα μου γλυκιά, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την συμμετοχή σου, συγχαρητήρια και για την δεύτερη θέση. Οπότε στο σημείο αυτό αποχαιρετούμε και την Στέλλα, η οποία τερματίζει τώρα με 45 κάπα στην δεύτερη θέση, καθότι στην πρώτη θέση στο τελευταίο μας Grand Finale για αυτή την σεζόν τερματίζει με 100 κάπα ολοστρόγγυλα η Ζωή.
Συγχαρητήρια, Ζωή. Δεν ξέρω από πού να ξεκινήσω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω να πω ότι όλα τα παιδιά που είμαστε εδώ στο παιχνίδι και παίζουμε, συγχαρητήρια σε όλους. Έχουν το σεβασμό μου, ιδίως η οκτάδα αυτή που ήταν εδώ και η Καλέση φυσικά, η Ματούλα, και είναι και αρκετοί ακόμα. Θέλω να πω για το Μήτρε ότι ό,τι και να έκανε, για μένα αυτός ο άνθρωπος έχει δείξει τη στάση του στο παιχνίδι. Έχει κατέβει για άλλα παιδιά, έχει πάρει θέση. Είναι ένας άνθρωπος που έχει το σεβασμό μου, Μήτρε, και δεν χρειαζόταν όλο αυτό. Μπράβο σε όλους. Για μένα ήταν απολύτως κατανοητό και σεβαστό. Ο Τάσος σήμερα, τι να πω. Ούτως ή άλλως είναι μια πολύ ιδιαίτερη μέρα για μένα σήμερα, πολύ ξεχωριστή, για προσωπικούς λόγους, πολύ χαρούμενη. Σήμερα μου έδωσε ένα πολύ μεγάλο δώρο. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ για όλο αυτό που έκανε. Με εξάφνιασε στην κυριολεξία. Περίμενα ότι θα ήταν δίπλα μου, αλλά σήμερα πραγματικά δεν το περίμενα όλο αυτό. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ για ό,τι έχει κάνει, για τη στήριξή του σε αυτό το παιχνίδι. Και όχι μόνο τον Τάσο. Είναι πάρα πολλά παιδιά που με στηρίζουν. Πάντα να χαμογελάς. Όπως ο Μήτρε. Πάρα πολύ. Και εννοείται, Τζεφ μου, ότι ευχαριστώ πάρα πολύ εσένα για την ευκαιρία που μου δίνεις να είμαι σε αυτό το παράθυρο, να περνάω όμορφα και στο chat κάτω και επάνω, και με ανυπομονησία θα περιμένουμε να επιστρέψεις. Δεν μπορώ να πω κάτι άλλο, μέχρι εδώ ήμουνα. Ζωή μου, να σου πω κι εγώ ένα τεράστιο ευχαριστώ. Και τον τραπεζίτη να ευχαριστήσεις, Ζωή. Για την συμμετοχή σου. Δεύτερο, ένα τεράστιο ευχαριστώ για όλη τη στήριξή σου, για όλα αυτά που έχεις κάνει πίσω από τις κάμερες που δεν τα ξέρει ο κόσμος. Συγχαρητήρια και πάλι για την νίκη σου. Πραγματικά πολύ όμορφο που είσαι η τελευταία μας νικήτρια στο τελευταίο μας Grand Finale για αυτή την σεζόν. Σου εύχομαι αρχικά εσένα, πρώτα αφού εσένα έχω κοντά μου, καλές διακοπές, καλό καλοκαίρι, να περάσεις όμορφα, να ξεκουραστείς, να το απολαύσεις και πάντα να περιτριγυρίζεις από ανθρώπους που σε αγαπάνε και σε στηρίζουν έμπρακτα, όπως και σήμερα. Ζωή, τα φιλιά μου, φύγαμε για τσιπουράκια και χταποδάκια. Θέλω να ευχαριστήσω έναν. Είναι το τελευταίο παιχνίδι και οφείλω για τελευταία φορά να τους το πω. Θέλω να ευχαριστήσω το The Game Over, την Καμπανόγαρη, το Μήτρε, την Μπλόντι. Μπλόντι, μου σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Το Μάικ, την Αγγελική, το Μιλίτο, τη Βασιλική. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τη Ζουμπουλία, το Μέρτσι, τον Τζένο, την Νατάσα. Ο Τζέφακος είναι ψύχαρα. Είσαι η καλύτερη ζωή. Και όλους τους υπόλοιπους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ μέσα από την καρδιά μου. Ακόμα και το ένα λουλούδι για μένα έχει αξία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ζωή μου, τα φιλιά μου. Καλές διακοπές σε όλους. Πάμε να ξεκουραστούμε. Έτσι. Καλές διακοπές. Νίκο! Αποχαιρετούμε λοιπόν τώρα και την φίλη μας τη Ζωή, η νικήτριά μας για την εβδομάδα που μας πέρασε και η νικήτριά μας στο τελευταίο Grand Finale για αυτή την σεζόν. Οπότε κάπου εδώ ήρθε η ώρα να σας αποχαιρετήσω και εγώ. Γιατί έγιναν έτσι τα παράθυρα? Μισό λεπτό. Για κάτσε να ανεβάσω κάποιον και να τον κατεβάσω. Καλά να περάσεις, Τζεφ. Ευχαριστώ πολύ, παιδάκια, ευχαριστώ πολύ. Γιατί γίνανε έτσι τα παράθυρα? Μισό λεπτό, θα ανεβάσω τον Μιχάλη και θα... Καλές διακοπές με υγεία σε όλους. Να δω πώς τρώσει. Καλά να περάσεις, Τζεφ. Καλά να περάσεις το πάρκο και να ξεκουραστείς, να γεμίσεις μπαταρίες. Τον έστειλα διάβαστο. Τέλεια, έστρωσε. Λοιπόν, παιδάκια μου, ήρθε η ώρα να σας χαιρετήσω και εγώ. Να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ σε όλο τον κόσμο, σε όλα τα παιδιά που με στηρίξανε στο παιχνίδι μέσα στη σεζόν. Περάσαμε πάρα πολύ ωραία, διασκεδάσαμε. Καλές διακοπές και να μας ξανάρθεις ανανεωμένους. Στεναχωρηθήκαμε, απογοητευτήκαμε. Περνούμε τα μπράτσακια μας και πάμε παραλία. Σίγμα, αγαπάμε, Τζεφ, καλές διακοπές.
Πάμε να περάσουμε όσο καλύτερα γίνεται. Γίνανε διάφορα τον τελευταίο καιρό, ειδικά τον τελευταίο μήνα, τον τελευταίο 1,5 μήνα. Γίνανε διάφορα. Πάρα πολλοί κόσμος προσπάθησε να χτυπήσει, να βλάψει, να πάρα πολλά. Ακόμα και την ίστατη στιγμή δηλαδή που εγώ σας αποχαιρετώ, ένας συντονιστής μου από κάτω με αποχαιρετάει διαφημίζοντας ένα άλλο παιχνίδι, οπότε αντιλαμβάνεστε. Κακές διακοπές, Τζέφακο μου, να περάσεις όμορφα. Αυτά που έχω ζήσει είναι απίστευτα και όχι μόνο αυτά που έχω ζήσει εδώ μες στο παιχνίδι, αλλά και άλλα τόσα που έχω ζήσει στο inbox μου και τα λοιπά. Καλή καρδιά. Κι όμως είμαι ακόμα εδώ, αυτό το καλοκαίρι. Έτσι. Την αγκαλιά μου και την αγάπη μου. Μη μάσας. Σας συγχωρώ όλους, να το ξέρετε, στη δικιά μου καρδιά δεν χωράει μνησικακία. Είναι το χειρότερο συναίσθημα και σας το έχω πει 1.000.000 φορές. Εύχομαι μέσα από την καρδιά μου να περάσετε όσο καλύτερα γίνεται, να ξεκουραστείτε, να το απολαύσετε, να γεμίσετε τις μπαταρίες σας, να αδειάσετε τα κεφάλια σας, να αφιερώσετε χρόνο στους αγαπημένους σας ανθρώπους έξω από εδώ, μακριά από αυτή την πλατφόρμα, μακριά από τα κινητά, μακριά από τα social, τους ανθρώπους που είναι πραγματικά κοντά μας. Να πω λοιπόν και ένα τεράστιο ευχαριστώ πριν κλείσω σε όλους αυτούς τους ανθρώπους που τον τελευταίο καιρό, το τελευταίο διάστημα προσπαθούν με μεγάλο έτσι πάθος να με ρίξουν. Βγήκα νικητής κατά τύχη και εγώ με 0 πόντους. Τα φιλιά μου. Να πω λοιπόν ευχαριστώ σε όλους αυτούς που με χτυπάνε και προσπαθούν να με ρίξουν, γιατί θέλω να ξέρετε ότι όσο περισσότερο θα με χτυπάτε και θα με πολεμάτε, έχω ένα κακό κουσούρι ότι τόσο περισσότερο πεισμώνω, τόσο περισσότερο δημιουργικός γίνομαι, τόσο περισσότερο θα επιμένω, θα εξελίσσομαι και τόσο περισσότερο θα με βρίσκετε συνέχεια μπροστά σας. Δεν θα σε αφήσουμε να πέσεις. Όπως λέει και ένας πολύ πολύ αγαπημένος μου φίλος, ο Κόμις Χ, στο τραγούδι να του, να περάσεις όμορφα. Όσο και αν προσπαθείτε να με ρίξετε, να περάσεις υπέροχα. έχω ένα χάρισμα Jeffy's να πέφτω Connecting People, πάρτε το χαμπάρι. μόνο προς τα πάνω. Και με αυτό το τραγουδάκι θα σας αποχαιρετήσω. Πέφτουμε μόνο προς τα πάνω. Που έχει παρκάρει πάνω στο απέναντι κτίριο. Και εγώ το χαζεύω ενώ περιμένω να φέρουνε το εξιτήριο. Βαρέθηκα χάπια, βαρέθηκα δόσεις και να μυρίζω το θάνατο. Κι αν έγινα θύραμα κάποιο το πείραμα, θέλω να βγει μεροκάματο. Να πάω το φράτη στο σπίτι μου, να παρακαλιά τον αλέτη μου. Αυτό είναι για σένα μικρέ μου, το ξέρω είναι λίγο, μα είναι το λίγο μου. Εγώ ό,τι είχα το έδωσα και δεν πειράζει που με έριξαν. Αν δίνεις αγάπη, όταν παίρνεις αγάπη, το βλέπουνε σαν παρενέργεια. Κι είμαι ακριβώς ό,τι φαίνομαι. Της χάρας μυρολόι, με δυο φιλιά ανασταίνομαι. Στο τρίτο νιώθω το δόρυ. Το αίμα στο στόμα να γεύομαι κι άλλοι χλεβάζουν τι λέει ρε κόμι. Εγώ ρε καθήκα δεν φτύρομαι, πάλι θα γίνω με αλκοόλ βιτριόλι. Είμαι παράσιτο πάντα στο χάσιμο, τρέφομαι από το άδικο. Μένω σε τούτη τη χώρα παράδεισο, αμάρτησαν όλοι και βρήκα το Άγιο. Εδώ έχουμε σαν και διάσημο κι αδόνι βάζω κακά σκημο. Δώσανε πάλι στους κλέφτες παράσημο. Πού το παράλογο, δεν θέλω τα αύριο μα. Κι απέφτω είναι μόνο προς τα πάνω. Πες πως το έχω ταλέντο, να στέκομαι όρθιος, θα πάντα να αντέχω. Αναρωτιούνται όλοι οι μάγκες πως το κάνω. Μάκα μου δεν είναι τίποτα, κοίτα ψηλά εδώ πάνω, δεν έχει βαρύτητα. Αυτό είναι μόνο προς τα πάνω. Πες πως το έχω ταλέντο, να στέκομαι όρθιος, θα πάντα να αντέχω. Αναρωτιούνται όλοι οι μάγκες πως το κάνω. Και μάκα μου δεν είναι τίποτα, κοίτα ψηλά εδώ πάνω, δεν έχει βαρύτητα. Ξέρω πως πάντοτε ήμουνα αυτός που τα βλέπει περίεργα. Που ποτέ μου δεν ήθελα ήλιο γιατί τον είδα να σβήνει τα σύννεφα. Που κατάματα κοίταξα γίγαντα, που ξυπόλυτος βρήκα βασίλεια. Ο λόγος όμως παραμένει γυμνός, δεν το κούμποσα ούτε σωσίβια. Γι' αυτό και πάρα πολύ σπάνια κάνω βουτιά σε ραδίο κύματα. Με τα βρώμικα του τα ποίηματα, με την ταχύτητα του νου το τίποτα. Πλάθω αργά μέσα στη θύελα, θα έρθει το φως, θα έρθει και η ήριδα. Και πάλι θα φέξει να ανάψει το γλέντι, να πάρουν φωτιά τα προβλήματα. Όλα όμως πάνε και έρχονται, η ζωή μας κυλάει. Οι σκιές παραμένουνε και χόρταχος θέλει να φάει. Κι εγώ που είμαι με ψίχουλα αφήνω υπολείμματα, βγάζω και τσίπουρα. Και να πλουσίους φτωχούς ζωντανούς και νεκρούς, αλλά μην είναι τίποτα. Έχω για μάνα μια λύκαινα, έχεις για μάνα μια μύδια. Έφτασε η ώρα για μαύρα ποίηματα. Είμαι ένας πρόσφυγας μπροστά από σύνορα. Όλα τα τέλη είναι δίκαια, όσο είναι δίκαιο και κάθε ξεκίνημα. Μέσα στα θρύψελα άγουρο ξύπνημα για να ξανά από την τέφρα του φίνικα. Και πέφτω είναι μόνο προς τα πάνω. Πες πως το έχω ταλέντο, να στέκομαι όρθιος, θα πάντα να αντέχω. Αναρωτιούνται όλοι οι μάγκες πως το κάνω. Τα λέμε σε 2 εβδομάδες, παιδιά. Ψηλά εδώ πάνω δεν έχει βαρύτητα. Πέφτω είναι μόνο προς τα πάνω. Πες πως το έχω ταλέντο, να στέκομαι όρθιος, θα πάντα να αντέχω. Αναρωτιούνται όλοι οι μάγκες πως το κάνω. Και μάγκα
μου δεν είναι τίποτα. Κοίτα ψηλά, εδώ πάνω δεν έχει βαρύτητα. Το πέφτω είναι μόνο προς τα πάνω. Πες πως το έχω ταλέντο, να στέκομαι όρθιος, θα πάντα να αντέχω. Αναρωτιούνται όλοι οι μάγκες πως το κάνω. Μάγκα μου δεν είναι τίποτα, κοίτα ψηλά, εδώ πάνω δεν έχει βαρύτητα. Το πέφτω είναι μόνο προς τα πάνω. Πες πως το έχω ταλέντο, να στέκομαι όρθιος, θα πάντα να αντέχω. Αναρωτιούνται όλοι οι μάγκες πως το κάνω. Και μάγκα μου δεν είναι τίποτα, κοίτα ψηλά, εδώ πάνω δεν έχει βαρύτητα. Να περάσεις τέλεια και μη δίνεις σημασία σε κανέναν. Καλό καλοκαίρι, ρέι! Καλές διακοπές σε όλους. Είστε επανειδήν. Σας ασπάζομαι, Τζεφ.